μια ισχυρή, πολύ παραγωγική χρήση της έννοιας της ψυχής μέσα στα αριστοτελικά κατάλοιπα συναντούμε στο κείμενο των πολιτικών. Εκεί αναφορά της έννοιας σε μια υπόσταση διακριτική και βεβαίως όχι τις ίδιες τάξεις με το σώμα και συνεφείς αναλύσεις σχέσεις ανάμεσα στις δύο υποστάσεις καθιστάται ερμηνευτικό πρότυπο που μεταφέρεται στην πολιτική θεωρία και εξηγεί τη δυναμική πολιτική συσχετισμών και πιο συγκεκριμένα σχέσεων εξουσίας. Ο εαυτός αγνώστης έχει σαν χαρακτηριστική λειτουργία του το καθρέφτισμα του μη εαυτού μέσα του. Όπως μια ευαίσθητη φωτογραφική πλάκα δέχεται τις ακτίνες του φωτός που αντανακλώνται από τα αντικείμενα και ακτίνες αυτές προκαλούν τροποποίησης πάνω στο υλικό, στο οποίο πέφτουν έτσι ώστε να μπορούν να αποκτηθούν οι εικόνες των αντικειμένων. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με τον εαυτό προς την όψη της γνώσης, προς κάθε τι εξωτερικό. Ο φορέας του είναι μια σφαίρα, πάνω στην οποία αυτός δέχεται από το μη αυτό τις αντανακλώμενες ακτίνες του ενός εαυτού που αναγκάζουν να εμφανιστούν πάνω στην επιφάνεια αυτής της σφαίρας εικόνες που είναι αντανακλάσεις εκείνων που δεν είναι αυτός ο ίδιος. Ο γνώστης στα πρώτα στάδια της συνείδησής του δεν γνωρίζει τα ίδια πράγματα. Γνωρίζει μόνο τις εικόνες που παράγονται στο φορέα του από τη δράση του μη αυτού πάνω στο ανταποκριτικό του περίβλημα, τις φωτογραφίες του εξωτερικού κόσμου.